Μπραμπή ρε παιδιά, μπραμπή. Έλεος. Τι να σας Λίγο. παραγγείλουμε. Φίλε, να παραγγείλουμε, αλλά όχι πάλι, ξέρεις, κρέας. Παιδιά. Πάρουμε κανένα σούσι να δοκιμάσουμε. Σουσάκι. Ναι ρε φίλε, να δούμε τι φάση Δεν έχω αυτή. φάει ποτέ. Ούτε εγώ. Και όλο ακούω, ξέρεις, από όλους ένα σούσι, το ένα σούσι, το άλλο καλό. Άλλος λέει καλό, άλλος λέει καλό. Να δούμε τι φάση. Okay. Πάρε το δικό μου. Δεν σας κάμα, έχει κανένα μαγαζί. Νομίζω είχε ένα. Έχει 2-3 είναι. Ναι. Να πάρω την τέτοια, τη μεγάλη. Έχει μια μεγάλη με διάφορα. Πάρε αυτή, να δοκιμάσουμε λίγο από όλα. Okay. Ό,τι έχει το σπανόλα, δεν νομίζω. Έφυγε. Απλά ναι, ρε μαλάξι. Σε 40 λεπτά. Ωραία. Θα έχω τελειώσει το παιχνίδι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να φάμε σούσι. Ναι, σούσι. Πρώτη φορά στη ζωή μας. Εδώ μυρίζει τσιπουράδικο. Πριν έρθει η Παναγία, το λέω. Μυρίζει τσιπουράδικο, πέθανε στα γέλια, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, και όχι θα φάμε μόνο σούσι, θα φάμε και με chopsticks. Ναι, με chopsticks. Δεν έχω ιδέα καν πώς θα κρατάνε. Έχεις καμιά ιδέα? Εντάξει, εγώ έχω καρατική. Μυρίζουνε τσιπουράδικο. Τέλεια, ρε. Αυτό το βίντεο, επειδή φοράμε και αυτά, μπορεί να μας ακούτε να ξανάμε στο ΔΕΤΑ. Έχει παίξει σωστή μπαλατεξία και έχει πάνω την πόρτα. Τι ξέρω. Έχουμε λοιπόν. Ανοίγουμε chopsticks. Ανοίγουμε τα chopsticks. Τώρα, ποιο είναι το πάνω, ποιο είναι το κάτω? Δεν ξέρω καν. Λογικά έτσι. Έτσι δουλεύουν. Πώς κρατάνε τα chopsticks? Λογικά κάπως έτσι. Κάπως. Τι είναι αυτό, ρε Μάρντεϊ? Έτσι. Πώς τα κρατάνε ρε τα ρημάδια τώρα? Μήπως έπρεπε να κάνουμε how to κρατάς chopsticks πριν ξεκινήσουμε? Δοκιμάζεις. Θυμόμαστε τι είναι το καθένα? Όχι. Αυτό έχει σολομό. Μήπως να τα άφηνες να δούμε τι έχει το καθένα? Να τα διαβάσουμε λίγο? Προσπαθώ να φάω λίγο, ναι. Καλά, όχι το βγάλουμε τώρα με αυτά που λέει το τι είναι τι, αλλά ναι, κάτι θα κάνουμε, ρε παιδί μου. Εν τω μεταξύ έχει και αυτά εδώ τα πράγματα τα οποία δεν έχω ιδέα τι είναι. Αυτό το πράσινο είναι ό,τι χειρότερο. Αυτό είναι θάνατος. Αυτό είναι. Το τρως και πεθαίνεις, τελείωσες. Αυτό εδώ μυρίζει χλωρίνη. Πάντω να καθαρίζει το σπίτι, βάλτε στο πάτωμα. Και αυτά εδώ μας είπαν να μην τα αγγίξουμε. Τώρα δεν ας πω. Λοιπόν, έχουμε 4 tempura shrimp rolls. Αυτά λογικά. Αν τα πάνε με τη σειρά, ναι. 4 California. Λογικά αυτά. Ναι. Rolls. 4 creamy salmon. Θα πάμε σαλμονέλα. Salmon αυτά. Creamy salmon rolls. Αυτά. Creamy salmon. Λογικά αυτά εδώ. Είναι salmon rolls. Α, οκ. Λογικά είναι έτσι. Μήπως αυτό έχει σολομό? Αυτό πρέπει να. Όχι, αυτό τι έχει? Καβούρι έχει αυτό, νομίζω. Το καφέ. Θες να έχει καβούρι? Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Αυτά πήραμε, τέλος πάντων. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ποιο θα πάρεις πρώτα? Από αυτό? Θα δοκιμάσω από αυτό, να πάω στο σαλμονέλα κατευθείαν και να φύγω από το επεισόδιο. Εγώ θα. Δεν ξέρω πώς θα κρατάνε, ρε. Πάει! Έλα, μπορείς. Πάμε. Δώσ' του. Και. Εγώ θα δοκιμάσω πρώτα από αυτά. Μου λέγανε καλό. Τι ξέρω, ρε μαλάκα. Χωρίς πλάκα, είναι πρώτη φορά. Εγώ δοκιμάζω από αυτό. Όντως είναι καλό. Μαλάκες είναι το καλύτερο. Cheers. Cheers. Είναι πολύ καλό. Είναι κάτι σε ψάρι, αγκούρι, Αυτό είναι. ρώσικη. Αυτό μου θύμισε ρώσικη. Πολύ καλό, μάλλον. Χωρίς πλάκα. Ναι, εμένα αυτό μου θύμισε ρώσικη γεύση. Όντως. Κάτσε να προσπαθήσω. Αυτό πώς το πιάνουν τώρα που είναι σχετορίζει, ρε Bronx? Δεν ξέρω, ρε Bronx. Ωραία, καλά πάει αυτό. Πού? Έλα, αγόρι μου. Εσύ πως έλα. Και αυτό πολύ καλό. Τι? Γιατί? Σου είπα, δεν σου θυμίζει ρώσικη. Ναι. Ρώσικη μάλλον. Εγκληματίε. Ρώσικη μας θυμίζει. Πάμε ρε. Πάτα το μία καρπομιά έτσι και τέλος. Το σκέφτομαι. Μπράβο. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ από αυτό. Τώρα να δούμε και εσύ τι έχεις να πεις. Μπορείς?
Πάμε. Δεν είναι πολύ μεγάλες μπουκές όμως, μα μπουκώνεις μάνα. Δεν ξέρω, μ' άρεσε. Τέλος πάντων, θα πούμε μετά. Θα δοκιμάσω από αυτό τώρα. Και αυτό καβούρι έχει. Αυτό καβούρι πρέπει να έχει. Ωραία. Τρώγεται, αλλά με χαλάει το φύση. Κοίτα ρε μάνα πως το κρατάω εγώ. Βολεύει. Έτσι. Έχεις σαν κιντήχυρα εδώ. Το ένα το κρατάω με αυτό και αυτό. Και το άλλο το κρατάω έτσι. Γάμισε με τώρα, άντε τώρα γάμο. Αυτό εδώ που έχει ολόκληρη γαρίδα εδώ τι. Τι γαρίδα είναι αυτό, δεν είναι γαρίδα. Φέτα. Να είναι πολύ καλά. Τζάμπου τα κράζαμε. Τζάμπου τα κράζαμε, μαλάκες είναι καλύτερο. What? Λίγο μου. Τι? Λίγο ρε, τι πάμε. Καλά μωρέ μου. Καλά δεν και τόσο ρε μάνα, είπαμε. Όχι πνίγες. Βασικά είναι να μου είπες ότι θα χτυπήσω μα πνίγες. Κάτι κατέβαινε. Κάτι κατεβαίνει. Το μαλάκα, το λέω λίγο που γελάει άλλος ρε. Δεν άκουσα καν ρε μαλάκα. Νόμιζα προσπαθούσε να γελάσει, είναι μπουκωμένος. Ψήσου να δοκιμάσουμε από αυτό. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό ρε. Αυτό είχε κάτι... Κάτι spicy. Ναι, πολύ καλό. Είχε κάτι spicy όμως αυτό. Ισχύει. Τσιμπάει λίγο, ναι. Εγώ θα δοκιμάσω. Δοκίμασε. Αυτό εδώ το... Δεν μπορώ να το πιάσω. Εντάξει, μην κράζει για τον τρόπο που πιάνουμε, δεν ξέρουμε. Καλά τώρα. Κράζουν για με κράζουν, ξέρεις. Αριστερό-δεξί. Αυτό εδώ μυρίζει πραγματικά σαν χλωρίνη. Είναι λες και πήρες, άνοιξες το μπουκάλι της χλωρίνης και ήπιες. Χωρίς πλάκα. Αυτό εδώ είναι απαγορευτικό. Πρέπει να πεταχτεί από παντού. Ναι. Γενικά, από άτομα που τρώνε, είπαν τη σως να μην τις φάμε. Ισχύει, αλλά εγώ θα πάω. Όχι, για εκείνες τη σως, γι' αυτό δεν ξέρω. Το πράσινο δεν ξέρω, θα το δοκιμάσω και το πράσινο, αυτό δεν ξέρω πώς λέγεται καν. Θα τα κρίζεις ρε μαλάκα. Θα βάλω, δεν θέλω να βάλω ούτε σε αυτό ούτε σε αυτό, θα βάλω σε αυτό λίγο. Μαλάκα, Είναι- αυτό είναι πολύ καλό. Δεν μ' άρεσε. Μ' άρεσε, αλλά είναι το τέταρτο στη βαθμίδα μου. Τόσο αυτό θα βάλω. Γι' αυτό σ' άρεσε, για να μην το χαλάει. Για μένα, πρώτο είναι αυτό. Βασικά θα πούμε μετά. Να διάσουμε το βίντεο, γιατί δεν έχουμε φάει και όλη τη μέρα. Για να φάμε σούσι. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Δεν λέει. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα, τι είναι αυτό ρε φίλε. Άφη από εδώ ρε. Ξέρεις τι είναι αυτό. Με λες δοκίμασε λίγο και μου βάζεις από ένα ενόπνευμα έτσι. Χειρότερο που ενόπνευμα, μακάρι να ήταν ενόπνευμα. Τι εννοείς. Αναγούλιασα. Πραγματικά δεν ξέρω. Αυτά δεν εδώ είναι έπεσα. πολύ καλά ρε φίλε. Δεν Αυτές τις σώσεις ιστορίες. Αλλά εγώ παρόλα αυτά θα δοκιμάσω και αυτό το πράσινο. Με τίποτα. Με καλύπτει αυτό. Θα πάρω λίγο όμως. Συγγνώμη, αναγούλιασα. Συγγνώμη. Πραγματικά ρε, τι φάση. Α, κλείνεις τρύπωσε. Πω μαλάκες. Είναι το χειρότερο. Είναι ό,τι χειρότερο. Πάει στη ζωή μου. Καίει. Θανατά. Όχι εντάξει του θανατά, καίει. Αλλά είναι ακριβώς την ίδια γεύση με αυτό. Αλλά είναι καυτερό. Αυτά εδώ είναι, συγγνώμη κιόλας, αυτά εδώ είναι για κουβά. Το κοινό. Και τα δύο. Και το ψαράκι και αυτά εδώ τα τρία βασικά είναι για κουβά. Τέλος. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω την άκρη. Μα γιατί κρατώ τα chopstick καλά. Δεν ξέρω, και εγώ τώρα το πίσω καλά. Αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν είμαστε εμείς, δεν είμαστε άνθρωποι οι οποίοι σας λέω πρώτη φορά τρώμε
Πρώτη φορά τώρα με τέτοιο. Και με ξυλάκια και σούσι. Και με ξυλάκια και σούσι. Δεν ξέρω πώς θα τρώμε. Ναι, μπορώ. Πάμε όλοι μου. Χορεύουμε εδώ. Λοιπόν, επειδή δεν θα εξαφανιστεί, το καλύτερο για μένα είναι αυτό. Μετά είναι αυτό που έφαγες, τρίτο είναι αυτό και τέταρτο είναι αυτό με το φίκι. Αλλά αυτό σαν αυτό δεν έχει, είναι το καλύτερο. Τέλος. Τέλος! Για μένα αυτό είναι το πρώτο. Για το δεύτερο το ξαναδοκιμάσω και δεν το θυμάμαι καθόλου. Με πού μας πω. Να φάω πρώτα αυτό που τρώω. Δεν πιστεύω ότι τα φάγαμε. Ό,τι καλύτερο είναι αυτό, ρε. Ναι, είναι το καλύτερο πράγμα. Το καλύτερο πράγμα, ό,τι είπα. Νομίζω τελικά πήραμε λίγα να πάρουμε 2. Ναι, ρε. Όλα αυτά εδώ που είδατε κάνανε 17,5 ευρώ. Και λογικά βάζουμε μαζί και τη σως. Άμα πληρώσαν τη σως, δηλαδή πόσο πιστεύεις θα πήγαινε η τιμή. Που δεν θα είχα κανένα πρόβλημα να μην τις βάλουν. Εντάξει, την πρώτη φορά που δοκίμασα, να λέμε ότι δοκιμάσαμε γι' αυτό, εγώ τουλάχιστον. Εσύ δοκίμασες μόνο το ψαράκι, που είναι το καλύτερο από τα τρία. Το ψαράκι. Το καλύτερο από τα τρία είναι το ψαράκι, φαντάσου. Γι' αυτό. Έφερε το εδώ. Κοίτα, μόνο επειδή το πράσινο που μύρισα, πετάξα τα μάτια μου. Σου είπα να μην τραβήξεις καλή τζούρα. Αν τραβούσεις καλή τζούρα, τώρα θα είμαστε στο νοσοκομείο. Χωρίς πλάκα. Μπορεί. Παίρνει αυτό το ριζάκι. Μπορεί. Πάει και εκείνο δικό σου. Όχι, δικό σου είναι. Πάντω δεν πειράζει. Εγώ γέμισα. Για μένα, πρώτο είναι αυτό. Δεύτερο είναι πολύ τρίτο με την επικάλυψη. Όχι το φίκι, το άλλο. Το καφέ. Τρίτο εκείνο και τελευταίο το φίκι. Που το φίκι, ναι. Που είναι καλό. Δεν το βάζω τελευταίο. Τρώγεται. Λίγο το φίκι με χαλάει αυτό. Λίγο το... Yeah. Για μένα αυτό φίλε είναι πρώτο. Μου θυμίζει ρώσικη. Πραγματικά δεν το περίμενα να μ' αρέσουν. Ούτε εμένα. Έτσι όπως μύριζαν θάνατο. Μυρίζουν τσιπουράδικο. Ναι. Μυρίζουν τσιπουράδικο. Τσιπουράδικο μυρίζει θάνατο. Όχι, όχι. Έλεος. Είναι σαν να πήγες ψαραγορά, ξέρω κάτι τέτοιο. Αυτό, ναι. Πήγες ψαραγορά μέσα και. Δεν περίμενα να μας αρέσουν. Όχι. Ειδικά σε μένα. Πραγματικά. Εγώ τα έβλεπα σούσι και έλεγα σούσι. Τώρα βλέπω να πηγαίνω έξω και να ζητάω ότι έχετε μαγαζί με σούσι. Πού? Στην Ξάνθη. Μπράβο. Φαντάζομαι δηλαδή, το καλό το σούσι πώς είναι. Ναι, λίγο. Εντάξει, τώρα να μην λέμε και δεν λέμε ποιο μαγαζί πήραμε. Αλλά άμα θέλει. Δεν νομίζω να είναι. Αλλά άμα θέλει να διαφημιστεί, μπορεί να μας ξαναστείλει από όλα, να δοκιμάσουμε όλα. Ισχύει, 17,5 ευρώ έχουν. Όχι, να μας τα δώσει η χορηγία. Ναι, γι' αυτό το λέω. Ναι, αλλά να μας δώσει κανένα πυρούνι γιατί δεν έχουμε. Αυτό τρώμε με chopsticks τώρα. Πάμε αγόρι μου, έλα. Θα σας φέρω πυρούνι, έχω. Έλα. Βάλ' το αγόρι. Γιατί λέω συνέχεια βάλ' το αγόρι μου. Αφού σ' άρεσαν, γιατί κάνεις έτσι. Όχι, μ' άρεσε όντως. Όχι, απλά ήθελα να σε κάνουν γελάσει καλά. Πάω να γελάσω γιατί τον Άζιο πάρει το αγόρι μου. Δώσουμε τους βίντεο τι θα υπονοούμε το μυαλό του. Κρίμα. Βάλ' το αγόρι μου. Κρίμα. Βάλ' το αγόρι μου. Το βάλε. Το βάλε. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μας, πώς λέγεται αυτό. Ασιάτικο. Όχι. Επαφή. Πώς λέγεται αυτό το είδους βίντεο, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, ότι ήταν αυτό το βίντεο, μας άρεσε. Ήταν καλό. Πρώτη φορά δοκιμάσαμε. Κουστάραμε. Φίλοι τα Μπράβο φάγαμε. μας. Φίλοι τα φάγαμε, να πεις ότι τα φάγαμε. Δεν το περίμενα. Και χάλια να ήταν πάλι θα τα τρώγαμε. Δεν το περίμενα. Ξαναλέω, 17,5 ευρώ. Όχι, δεν θα τα τρώγα. Άμα δεν τρώγονταν, δεν θα τα τρώγα, ρε φίλε. Καλά, Άμα ήταν τόσο εντάξει. κατά θάνατος, Όχι, δεν θα τα θα- τρώγα, ρε φίλε. Αυτά εδώ μια σκουπίδι. Δεν θα τα τρώγα. Να σου πω την αλήθεια. Sorry, συνήθως χλάνος. Αντίο. Γεια σας, παιδιά.